Πώς σας ξεκινάω τη σημερινή εκπομπή. Πείτε μου πόσο σας άρεσε. Εγώ τρελαίνομαι. Εννοείται με τα Χριστούγεννα. Αυτό τα έχουμε πει χίλιες φορές. Πόσο μάλλον όταν τα Χριστούγεννα που θέλεις να ζήσεις αποτυπώνονται με τον πιο υπέροχο τρόπο σε ένα πολύ ωραίο τραγούδι. Ειρήνη, είσαι εδώ. Καλώς την. Τι ωραίο τραγούδι μας χαρίζεις για τα φετινά Χριστούγεννα. Ειρήνη Ανδρούτσου, πες μου. Χαίρομαι που το απόλαυσες, Μαρία. Η γνώμη σου μετράει ιδιαίτερα. Ελπίζω να το απόλαυσαν και οι θεατές και οι ακροατές. Τώρα είμαι σε διαδικασία promotion του αγγλικού. Ναι. Το Christmas Time Again. Το οποίο έχει να κάνει με μια διαφορετική οπτική. Έχει να κάνει ναι με τη χαρά, αλλά έχει να κάνει περισσότερο με τις αντιθέσεις, κοινωνικές και ταξικές, και με το μοίρασμα ουσιαστικά. Δείξαμε την πιο χαρούμενη πλευρά της ζωής στο ελληνικό και στο ξένο αποφασίσαμε με την ομάδα μου να δείξουμε έτσι και μια πιο ρεαλιστική, αλλά και επίκαιρη, ας το πούμε, προσέγγιση του θέματος των εορτών. Πώς προκύπτει αυτό, δηλαδή πώς το σκέφτηκες έτσι? Γιατί έχω ακούσει και το αγγλόφωνο, αλλά και το ελληνικό βέβαια. Πώς προκύπτει αυτό? Δηλαδή πώς σου ήρθε έτσι σε σένα ή στην ομάδα σου, δεν ξέρω, να κάνεις στο αγγλόφωνο, να το κάνεις έτσι λίγο να μας προβληματίσει? Θεωρώ ότι χρειάζεται και τις μέρες μας να προβληματιζόμαστε λίγο, γιατί η αλήθεια είναι ότι καλές και όμορφες στιγμές και ο κόσμος το έχει αγαπήσει το ελληνικό, γιατί όντως προβάλλει περισσότερο την πιο θετική πλευρά της ζωής, αλλά επειδή είμαι και η ομάδα μου και εγώ είμαι ρεαλίστρια, θέλω να προβάλλω και μέσα από, να προβάλλω το μήνυμα αυτών των κοινωνικών αντιθέσεων και μέσα από ένα τραγούδι, για να προβληματιστεί, να μην είναι άλλο ένα χαρούμενο τραγούδι. Παίζουν μουσική και παιδικές φωνές που αγγίζουν τις ψυχές. Είναι αλήθεια ότι δεν χορταίνω να το ακούω αυτό το τραγούδι με τίποτα. Ωστόσο, εμείς έχουμε αποκαταστήσει την επικοινωνία μας με την Ειρήνη, βεβαίως, και να τη καλώ στην Γεια σου, Μαρία. Συγγνώμη, είχαμε και άλλο θέμα με τη σύνδεσή μας. Ελπίζω να είναι καλύτερα τώρα. Είναι πολύ καλύτερα τώρα και είναι αλήθεια ότι δεν θέλω με τίποτα να χάσω λέξη από όσα είπες. Γι' αυτό θέλω να τα πούμε πάλι, γιατί είναι υπέροχα, καταπληκτικά. Λέγαμε λοιπόν ότι αυτό είναι το καινούργιο σου τραγούδι που το κυκλοφόρησες έτσι για να μας φέρει σε εορταστικό χαρούμενο κλίμα, και είναι αλήθεια ότι το έχεις καταφέρει αυτό. Εννοείται, αλλά το κυκλοφόρησες και με αγγλικούς στίχους, όπου εκεί έχεις σκοπό να μας προβληματίσεις, αν μπορώ να το πω έτσι. Πολύ σωστά το λες και το έθεσες. Ήθελα να φέρω στην επιφάνεια, να θίξω δύο διαφορετικά, ας το πούμε, και δύο αντιφατικά θέματα, όπως είναι αυτά της επικαιρότητας και στην κοινωνία που ζούμε. Ναι. Και την πιο χαρούμενη διάθεση, την πιο θετική, ας το πούμε, και αισιόδοξη πλευρά της ζωής και εν ώψη ειδικότερα εορτών. Οπότε, τι καλύτερο από το να περάσουμε μέσα από αυτή την αισιόδοξη πλευρά της, να περάσει σε ένα κοινωνικό μήνυμα. Πάρα πολύ ωραίο. Πάρα πολύ ωραία το σκέφτηκες, είναι αλήθεια αυτό. Μάλιστα, οπότε τώρα είσαι σε αυτή τη διάθεση ή είσαι καταρχήν σε εορταστική διάθεση εσύ? Εννοείται είμαι. Ναι. Τα λατρεύω τα Χριστούγεννα και αυτός ήταν και ο λόγος που αποφασίσαμε με την ομάδα μου να δημιουργήσουμε ένα κομμάτι για τα Χριστούγεννα. Είναι αγαπημένη μου εποχή, γιατί είναι όλοι χαρούμενοι, υπάρχει ένα έτσι εορταστικό κλίμα, μ' αρέσουν τα στολίδια, μ' αρέσουν τα παιδιά, μ' αρέσει όλο αυτό το χαρμόσυνο κλίμα των εορτών. Εννοείται. Έβγαινες, έλεγες τα κάλαντα, εσύ μικρή, έκανες όλα αυτά τα παραδοσιακά? Έχω πανσέψει μια περιουσία από τα κάλαντα. Αλήθεια το λες? Τι ωραίο. Τι ωραίο. Το ξεκίνημα για την καριέρα μου. Μην μου πεις ότι είσαι και από αυτούς που λένε και τα φώτα τα κάλαντα. Τα φώτα όχι, η αλήθεια είναι δεν τα έλεγα, αλλά πρωτοχρονιάτικα και χριστουγεννιάτικα ναι. Ποιο είναι το αγαπημένο σου χριστουγεννιάτικο γλυκό? Η βασιλόπιτα μου αρέσει πάρα πολύ. Α, ωραίο. Κουραβιέδες, μακάρονα, όλα. Όλα τα τρως. Δεν έχεις κάτι αγαπημένο?
Τέλεια, τέλεια. Μάλιστα, ωραία. Οπότε τώρα είσαι σε αυτή τη χριστουγεννιάτικη διάθεση. Είναι η καλύτερη εποχή του χρόνου, συμφωνώ μαζί σου. Και είναι η πιο κατάλληλη περίοδος για να ταξιδέψεις το τραγούδι σου, έτσι δεν είναι? Ακριβώς. Μπράβο. Για πες τι κάνεις, τα σχέδιά σου από εδώ και πέρα. Πες μου, μίλησέ μου για όλα. Λοιπόν, κοίταξε, τα σχέδιά μου είναι, όπως είπα τώρα, προμοτάρουμε και το αγγλικό κομμάτι. Γενικότερα έχω πολλές ώρες στούντιο. Ναι. Ετοιμάζουμε και άλλα τραγούδια για το χειμώνα, μπαλάντες κυρίως. Έχουμε μια πολύ ωραία ιδέα που την προετοιμάζουμε βέβαια εδώ και αρκετό καιρό πριν, αλλά θέλει χρόνο αυτό για να υλοποιηθεί και να βγει έξω στις οθόνες σας. Είναι μια ροκ-όπερα. Αλήθεια? Ροκ-όπερα στις οθόνες μας, σε τι μορφή ροκ-όπερα? Θεατρική ή κινηματογραφική? Είναι κινηματογραφική. Τι ωραίο. Σαν βίντεο κλιπ. Δεν μπορώ να πω πάρα πολλά ακόμα, γιατί θέλω να είναι έκπληξη. Ναι. Αλλά σας ενθουσιάσει πολύ, γιατί είναι κάτι το πρωτόχωρο. Είναι πρωτοποριακό στην Ελλάδα. Τι ωραίο. Και πότε λες αυτό να είναι έτοιμο, για να ξέρω, γιατί εδώ θα το παρουσιάσουμε, να ξέρεις. Σίγουρα. Θα το παρουσιάσω πρώτα εδώ, εννοείται. Θα στηρίξω και αυτούς που με στηρίζουν, εννοείται αυτό. Πότε θα είναι έτοιμο τώρα. Κατά προσέγγιση. Κάνα χρόνο ακόμα. Άντε, ωραία. Άντε, με το καλό, μια χαρά, μια χαρά. Τέλεια. Αλλά θα σε ενημερώσω, Μαρία μου. Έτσι, τέλεια, τέλεια. Οπότε, λοιπόν, είσαι σε φάση που δουλεύεις. Δεν κάθεσαι λίγο να ξεκουραστείς, να απολαύσεις τους καρπούς των δεδουλευμένων σου, ας το πούμε έτσι. Πολύ θα ήθελα, η αλήθεια είναι, γιατί μου αρέσει και η ισορροπία στη ζωή μου και μου αρέσει να ξεκουράζομαι. Απλώς αυτή την περίοδο, επειδή είναι η πιο peak περίοδος τώρα για να προμοτάρουμε και τα κομμάτια, είναι λίγο δύσκολο για μένα. Αλλά μετά τις εορτές, πρώτο Θεός, ταξίδια, βόλτες κτλ. Πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραίο πρόγραμμα. Αυτό μου αρέσει με τις βόλτες και τα ταξίδια. Πάρα πολύ θα πω. Σε ποιον δεν αρέσουν, Έλαντε. Όντως. Σωστό, σωστό. Μάλιστα. Οπότε τώρα μέσα στις γιορτές σε απολαμβάνουμε σε διάφορα μέρη. Πώς το έχεις σκεφτεί ότι το κάνεις? Κοίταξε, τώρα η αλήθεια είναι έχω προσηλωθεί πολύ στο στούντιο και αφοσιώνω τον χρόνο μου εκεί που είναι και πιο δημιουργικό, γιατί γράφω και τα τραγούδια. Και έχω κάποιες συζητήσεις, κάνω κάποιες συζητήσεις και για εκδηλώσεις κυρίως, τα οποία θα ανακοινωθούν πολύ σύντομα. Πάρα πολύ ωραία, πάρα πολύ ωραία. Εγώ εύχομαι και εδώ πάνω να έρθεις μια βολτίτσα, να μας πεις και αυτό το τραγούδι και ό,τι άλλο έχεις ετοιμάσει. Γιατί, εντάξει, αυτό είναι ένα υπέροχο τραγούδι και το αγγλόφωνο θα το ακούσουμε στη συνέχεια, αλλά βέβαια και το ελληνικό που, ξέρεις, αμέσως πήραμε και τη μελωδία και τους στίχους και αρχίζουμε και ψυχοτραγουδάμε μαζί σου, είναι η αλήθεια. Κοίταξε, τα ωραία τραγούδια, δεν τα αγαπάς? Κάπως. Η αλήθεια είναι ότι μένει αυτό, έτσι, εντυπώσεις που ακούω, είναι ότι μένει. Είναι το vibe, είναι η μελωδική του γραμμή που σου κολλάει, ας πούμε. Ναι, σου κολλάει, έτσι ακριβώς. Εσύ πάντα ήθελες να ασχοληθείς με τη μουσική, πάντα στη ζωή σου, από πάντα? Από πάντα. Ήτανε και είναι το πρώτο μου μεγαλύτερο πάθος, ο έρωτάς μου, που λένε. Έτσι. Ο πρώτος και παντοτινός. Πολύ ωραίο. Μάλιστα. Πάρα πολύ ωραίο. Δηλαδή δεν το έχεις και δεν το κάνεις ειδικά αυτό το επάγγελμα, θεωρώ. Ναι. Περάκι. Δεν νομίζω ότι θα εκφράσεις. Εγώ το κάνω περισσότερο για να εκφράσω τα συναισθήματά μου και τον εαυτό μου, την αλήθεια μου. Αλλιώς είναι, δεν ξέρω, είναι πιο μηχανικό να το πω, πιο... δεν θα με εξέφραζε διαφορετικά, άμα το προσέγγιζα διαφορετικά. Ναι, ναι. Είναι η αγάπη. Δεν μπορώ να πω κάτι άλλο σε αυτό. Είναι μοναδική αγάπη. Μοναδική αγάπη. Τι ωραία που τα λες. Μιλάς για τη μουσική σου και
πώς να πω, λιώνεις. Είναι πολύ ωραίο αυτό, έτσι όπως το βλέπουμε να συμβαίνει. Χαίρομαι πάρα πολύ χαίρομαι τους ανθρώπους που αγαπάνε και στηρίζουν παρόλες τις δυσκολίες, γιατί ξέρω ότι το επάγγελμα αυτό σίγουρα έχει πάρα πολλές δυσκολίες. Ίσως μπορεί να είναι και περισσότερες οι δυσκολίες από τις χαρές που σου δίνει, αλλά εκεί, άμα το αγαπάς, είναι πάρα πολύ ωραίο. Έτσι. Έτσι. Έτσι, ακριβώς. Όπως τα λες. Πάρα πολύ ωραία. Πολύ χαίρομαι. Πάρα πολύ χαίρομαι. Λοιπόν, οπότε έχουμε στούντιο για τραγούδια νέα σε δίσκο, σε μορφή δίσκου. Πώς θα γίνει, είπες? Όπως έχω κάνει και όσον αφορά την όπερα, θα είναι λίγο διαφορετική η μορφή. Αλλά τα τραγούδια που ετοιμάζουμε στο στούντιο και με την ομάδα μου είναι σε μορφή που έχω βγάλει και το πρώτο μου το single, τα Χριστούγεννα ξανά. Ναι. Στο ελληνικό και τα υλικό, σε όλα τα ηλεκτρονικά καταστήματα, Ναι. βίντεο κλιπ κτλ. Δεν μου λες ποιοι είναι οι συντελεστές του κομματιού, να τους πούμε και αυτούς βέβαια. Εννοείται, ο Αλέξανδρος Παπαδίου, ο Δημήτρης Αρναούτογλου, αυτή είναι η βασική ομάδα. Από εκεί και πέρα, εντάξει, υπάρχουν και άλλοι συνεργάτες, ο Τζιμ Γεωργοσόπουλος που μας έκανε το βίντεο κλιπ. Πολύ ωραία. Σκηνοθεσία και άλλοι πολλοί. Είσαστε πολύ ωραία ομάδα. Μπράβο, τέλεια, τέλεια. Εμείς σου ευχόμαστε τα καλύτερα. Εννοείται ότι είμαστε εδώ να στηρίζουμε και να επικοινωνούμε στον κόσμο τα νέα σου, όποια είναι και αυτά. Εννοείται ότι περιμένω πώς και πώς αυτή τη ροκ όπερα που υποσχέθηκες. Δεν μου αρέσει η λέξη, που ετοιμάζεις θα πω, για να πάει έτσι και καλά. Οπότε είμαι σίγουρη ότι θα τα πούμε πάρα πολύ σύντομα. Μαρία, σε ευχαριστώ πάρα πολύ και για την πρόσκληση και για την όμορφη συζήτηση. Εύχομαι σε όλο τον κόσμο καλές γιορτές, με αγάπη και να μοιράζετε περισσότερο. Αυτό. Πολύ ωραίο. Πάρα πολύ ωραία η ευχή σου. Σου εύχομαι τα καλύτερα, να είσαι πάντα καλά, δημιουργική, υγιής φυσικά πάνω απ' όλα, αλλά δημιουργική και επιτυχίες. Επιτυχίες σε όλους τους τομείς της ζωής σου να έχεις και θα τα πούμε πολύ σύντομα, είμαι σίγουρη. Ευχαριστώ, Μαρία μου. Καλή συνέχεια σε όλα και καλή επιτυχία. Καλοτάξιδο το τραγούδι σου, το οποίο βέβαια, Σάβα, θέλω να πάμε σε διαφημίσεις, ακούγοντας λίγο παρακαλώ το αγγλόφωνο, που έχει σκοπό λίγο να μας προβληματίσει, όπως είπες, αλλά δεν πειράζει, μόνο που εμπεριέχει τη λέξη Christmas μέσα, είναι πάρα πολύ ωραίο. Πολύ ωραία. Αυτό είναι το lyric video, δεν έχει βγει ακόμα. Είμαστε σε γυρίσματα κτλ. Δεν έχει βγει ακόμα το βίντεο κλιπ. Είναι το lyric video και ελπίζω πραγματικά να σας αρέσει, αλλά και να σας προβληματίσει θετικά. Δεν μου λες τώρα που είπες για βίντεο κλιπ, το ελληνικό που το γυρίσατε, πού είναι αυτό το παραμυθένιο, το τοπίο που το γυρίσατε, πες μου σε παρακαλώ. Το κοίταζα 100 φορές και λέω να έχω πάει, να μην έχω πάει. Πού είναι, πού να είναι, πού να είναι. Λοιπόν, τα πρώτα γυρίσματα γίνανε στο Χάιτ, στην Κηφισιά, γίνανε σε 2 μέρες. Ναι. Και σε ένα πάρα πολύ όμορφο καφέ. Και το δεύτερο έγινε στο Δόκανο Παρνασσού, σε ένα πολύ όμορφο σαλέ. Μάλιστα. Πάρα πολύ ωραία. Στον Παρνασσό, βέβαια. Βέβαια. Πώς μας έκανε και λίγα χιονάκια που τα θέλαμε έτσι για το βίντεο κλιπ. Ναι. Τέλεια. Λοιπόν, φιλιά πολλά. Με το καλό όλα και ανυπομονώ να τα ξαναπούμε. Ευχαριστώ πολύ, φιλάκια. Καλή συνέχεια. Φιλιά πολλά. Γεια.